Θα περάσω στον ειδικό αγορητή του ΣΥΡΙΖΑ, κύριο Θεόφιλο Ξανθόπουλο. Έχετε το λόγο, κύριε Ξανθόπουλο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και για την κατανόηση λόγω αργοπορίας και για την δυνατότητα που μου δίνετε. Είναι ένα νομοσχέδιο σημαντικότατο, θεωρώ, αποτελούμενο από 117 άρθρα, αλλά νομίζω το βασικά ζητήματα είναι πρώτον το πειθαρχικό και βεβαίως το Ελληνικό Κέντρο Εμπειρογνωμοσύνης και Διοικητικών Μεταρρυθμίσεων, όπως φάνηκε και από τη συζήτηση των φορέων. Ακροθυγώς να πω ότι σε ό,τι αφορά τις διατάξεις του πειθαρχικού ελέγχου, η αυστηροποίηση αφορά τη διεύρυνση των ποινών με επέκταση των αδικημάτων που τιμωρούνται με την οριστική πάυση και προφανώς κανείς δεν μιλάει για τα εφιστάμενα αδικήματα του ποινικού κώδικα βαριάς απαξίας, αλλά η άρνηση συμμετοχή στην αξιολόγηση ως αξιολογητής και αξιολογούμενος, καθώς και η άσκηση ιδιωτικού έργου με αμοιβή ως προς την έγκριση της υπηρεσίας, είναι δύο ζητήματα τα οποία έχει αναδείξει και η συζήτηση των φορέων. Τώρα, ως προς το Ελληνικό Κέντρο Εμπειρογνωμοσύνης, νομίζω ότι είναι μια αφαίρεση των δυνατοτήτων που έχει το θεσμοθετημένο Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, και για το ζήτημα αυτό και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ασκήσει την κριτική του, αλλά και από την ακρόαση των φορέων ακούσαμε τις απόψεις τόσο των εργαζομένων όσο και της αδυναμίας και όσο και του διοικητή του κέντρου, ο οποίος τουλάχιστον εμάς δεν μας έπεισε. Επί των άρθρων, επειδή το πρώτο και το τρίτο κεφάλαιο είναι συναφή, δηλαδή αφορά τους δημόσιους υπαλλήλους και τον υπαλλήλους νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, καθώς και στο γάμα κεφάλαιο τον κώδικα κατάστασης δημοτικών και κοινοτικών υπαλλήλων, θα είναι από κοινού η κριτική μας. Το άρθρο 3 και 49 αντίστοιχα, το υφιστάμενο νομικό πλαίσιο των δύο κωδίκων προέβλεπε το κόλλημα διορισμού για τις παρόμοιες πράξεις. Η διάταξη διαστέλλεται, απαριθμούνται περισσότερα αδικήματα και αυτό είναι ένας εξυγχρονισμός βεβαίως και δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια στις σύγχρονες ανάγκες. Προστίθεται η παράγραφος 1α που αναφέρεται σε παραπομπή πέρα και από καταδίκη. Ένα ζήτημα νομικό το οποίο δεν θέλω να φάω το χρόνο μας τώρα, είναι αν τηρείται το τεκμήριο αθωότητας με την προσθήκη αυτή, θα τα δούμε και στην Ολομέλεια. Άρθρα 4 και 50 είναι η αύξηση της χρονικής περίοδου για διορισμό σε περίπτωση απόλυσης για πειθαρχικούς λόγους. Διευρύνεται και γίνεται πιο συγκεκριμένη η έννοια του δημόσιου τομέα, όπως ορίστηκε και ισχύει με το άρθρο 14 του 4270 του 14. Ουσιαστική διαφορά είναι η απαγόρευση διορισμού για 10 αντί για 5 χρόνια όπως ισχύει μέχρι τώρα, μετά από απόλυση εξαιτίας πειθαρχικών λόγων. Είναι κρίσιμη η επιλογή που κάνει το νομοσχέδιο, αποτυπώνει βέβαια την αυστηροποίηση του πλαισίου απασχόλησης στο δημόσιο τομέα, έχει σχέση με απόλυση για πειθαρχικούς λόγους και αυτό μας κάνει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο συγκεκριμένο άρθρο. Άρθρο 5 και 51 αντίστοιχα. Η παράγραφος που προστίθεται και ορίζει αυστηρό χρονικό διάστημα για τη διαδικασία ανάκλησης του διορισμού, είτε λόγω διορισμού κατά παράβαση του νόμου, είτε λόγω μη εκπλήρωση των νόμιμων υποχρεώσεων του διοριζόμενου, είναι μια διάταξη η οποία ρυθμίζει μια υφιστάμενη κατάσταση. Άρθρα 6 και 52, στην υφιστάμενη διάταξη προστίθεται πέρα από την έννοια της αργίας αυτή και της αναστολής της άσκησης καθηκόντων. Είναι ένα θέμα το οποίο θα περιμένουμε διευκρινήσεις από τον Υπουργό. Το άρθρο 7 και 53 είναι μια σειρά αδικήματα για την αυτοδίκη θέση του υπαλλήλου σε αργία, όπως είναι ακαπάτη, κλοπή, πλαστογραφία, ενώ πέρα από την προσωρινή κράτηση για τα ανάλογα αδικήματα προστίθεται το βούλευμα, η σύλληψη ή δικαστική απόφαση, έστω κι αν ανεστάλλει η ποινή του. Η προσθήκη των συνεπειών της αυτοδίκης αργίας και σε περίπτωση αναστολής της ποινής με προβληματίζει με την έννοια ότι έρχεται
η ένομη τάξη και λέει ότι ναι, σου επιβάλλω την ποινή, αλλά σου αναστέλω την έκτησή της. Άρα το να τεθεί σε αυτοδίκαιη αργία με αναστολή της ποινής, εδώ διαπιστώνω μία αντίφαση και θα πρέπει λιγάκι να το δούμε. Δεν είμαι κι εγώ έτοιμος, αλλά νομίζω υπάρχει μια αντίφαση την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Άρθρα 8 και 54. Διπλασιάζεται το διάστημα που απαιτείται για την γνωμοδότηση του Υπηρεσιακού Συμβουλίου σε περίπτωση επιβολής ποινής προσωρινής πάυσης από μονοπρόσωπο όργανο από 30 μέρες σε 2 μήνες και ορίζεται δυνατότητα αποχρεωτικής μετακίνησης αν εξυπηρετεί την αντικειμενικότητα της διαδικασίας του πειθαρχικού ελέγχου. Εν πρώτης φαίνεται ότι είναι λογικό, αλλά εδώ υπάρχει μια ομολογία ότι ούτε με το νέο πλαίσιο πειθαρχικού ελέγχου θα υπάρξει περιορισμός του χρόνου στην ολοκλήρωση της πειθαρχικής διαδικασίας, καθώς διπλασιάζεται η προθεσμία ανταπόκρισης του Πειθαρχικού Συμβουλίου. Η πρακτική δε της υποχρεωτικής μετακίνησης χρειάζεται έναν συγκεκριμένο ορισμό από τους λόγους του δημοσίου συμφέροντος, καθώς μπορεί να διευρυνθεί και να λειτουργήσει κατά το δοκούν και όπως κρίνουν οι προϊστάμενες αρχές. Άρθρο 9 και 55. Η επιστροφή των αποδοχών που έχουν παρακρατηθεί όσο ο υπάλληλος τελεί σε αργία ή αναστολή καθηκόντων γίνεται με την απαλλαγή την επιβολή ποινής προστίμου αποδοχών έως 4 μηνών. Ως τώρα ίσχυε επιστροφή σε κάθε ποινή πλην της οριστικής παύσης. Εδώ είναι μια περιοριστική ερμηνεία, καθώς επιστρέφουν οι αποδοχές αν δεν επιβαλλόταν οριστική παύση, ενώ τώρα δεν υφίσταται το ίδιο για πρόστιμο αποδοχών περισσότερο των 4 μηνών, αλλά καθώς και στις χρηματικές κυρώσεις. Άρθρο 10. Διεύρυνση των πειθαρχικών παραπτωμάτων. Είπαμε ότι είναι ένας εξυγχρονισμός, όπως για παράδειγμα εκδήλωση κάθε μορφής βίας και παρενόχλησης στην εργασία, παραβίαση ίσης μεταχείρισης λόγω φυλής, χρώματος, αναπηρίας, ηλικίας κτλ. Βεβαίως τίθεται το μέγα ζήτημα της άρνησης υπαλλήλου να συμμετάσχει στη διαδικασία αξιολόγησης ως αξιολογητής ή αξιολογούμενος, παράληψη καθυστέρηση έκδοση διαπιστωτικής πράξης. Εδώ νομίζω είναι η καρδιά του νομοσχεδίου, αυτό που θα προκαλέσει τις πολύ σοβαρές αντιδράσεις όλου του δημοσιοπαλληλικού κόσμου, γιατί η περίπτωση αξιολόγηση είναι κρίσιμο ζήτημα για το συνδικαλιστικό κίνημα και δεν μπαίνω στην ουσία της αξιολόγησης, αλλά όπως το ρυθμίζει ο νόμος, μια συνδικαλιστική επιλογή, γιατί η αξιολόγηση και οι κινητοποιήσεις που γίνονται στα πλαίσια της απόκρουσης της αξιολόγησης είναι ένα συνδικαλιστικό δικαίωμα και μια πολιτική επιλογή των εργαζομένων. Το να βαφτίζεται αυτό πειθαρχικό παράπτωμα με ποινή οριστικής απόλυσης είναι κάζους μπέλι για τους εργαζόμενους, αλλά υποθέτω και για το σύνολο της προοδευτικής αντιπολίτευσης. Δεν μπορεί οι πολιτικές θέσεις και η συνδικαλιστική δράση εξορισμού να αποτελούν λόγω οριστικής απόλυσης. Το άρθρο 11 αναγνωρίζεται η μεγάλη σε διάρκεια πειθαρχική διαδικασία και γι' αυτό το λόγο προβλέπεται ευμενέστερη διάταξη για το διοκόμενο. Στο άρθρο 12 καθιερώνεται η δυνατότητα στέρησης 4 μισθολογικών κλιμακίων. Εδώ έχουμε μια αυστηροποίηση των ποινών, έχουμε πει για την αξιολόγηση προηγουμένως, έχουμε πει ότι αυτού του τύπου οι επιλογές δείχνουν έναν αυταρχισμό της κυβέρνησης, η οποία θέλει να περάσει το μέτρο της αξιολόγησης τώρα και γι' αυτό και κάνει και ρητή αναφορά, αλλά αυτό όπως το κάνει προσκρούει στην πάνδημη, στην συνολική αντίθεση των εργαζομένων και χρησιμοποιεί την ποινή της οριστικής απόλυσης. Με αυτή την έννοια είπα και προηγουμένως ότι είναι ένα πολύ κρίσιμο σημείο στο οποίο θα κριθεί το σύνολο του νομοσχεδίου. Στο άρθρο 14 προβλέπεται 5ετής πειθαρχική παραγραφή για τα πειθαρχικά αδικήματα, όπως και ισχύει, και 7ετής για όσα ίσχυαν ως τώρα. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι προσφέρει κάτι το ιδιαίτερο ή αλλάζει ουσιαστικά κάτι από τα ισχύοντα. Στο άρθρο 15 η δυνατότητα μετατροπής της πειθαρχικής ποινής, που είναι ανώτερο του προστίνου έως 12 μήνες σε περίπτωση λύσης της υπαλληλικής σχέσης, δεν μας βρίσκει σύμφωνους, ενώ στο άρθρο 16 αποσύνδεση της πειθαρχικής διαδικασίας από την ποινική δίκη
δεν επιτρέπεται η αναστολή της πειθαρχικής διαδικασίας με απόφαση του Πειθαρχικού Συμβουλίου όσο διαρκεί η ποινική δίκη. Προφανώς εδώ ομολογεί η κυβέρνηση τις καθυστερήσεις που υφίστανται και ξανατίθεται το θέμα του τεκμηρίου αθωότητας. Δηλαδή θα απολυθεί ο υπάλληλος, θα είναι εκτός και όταν τελεσιδική απόφασή του και εφόσον δικαιωθεί θα επανέλθει μετά από 2, 3, 4 χρόνια. Είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Το άρθρο 17 και 56 βεβαίως καταργείται η συμμετοχή των εκπροσώπων των εργαζομένων στα πειθαρχικά συμβούλια. Ακούω την διατύπωση που κάνει η κυρία Υπουργός ότι θα παρίστανται αλλά δεν θα ψηφίζουν. Ναι, προφανώς το να είναι διακοσμητική η παρουσία των εργαζομένων χωρίς δικαίωμα ψήφου αναιρεί αυτή καθεαυτή την ουσία της δημοκρατίας. Το άρθρο 18 είναι εύλογη η προσθήκη αυτή για τον διοικητή της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας, αλλά εντάσσεται σε αυτή τη λογική της αυστηροποίησης, ότι δηλαδή ουσιαστικά δεν λειτουργεί ως επιταχυντής της διαδικασίας, παρά ως τιμωρός και ως φόβητρο, γιατί αργεί η πειθαρχική διαδικασία. Το άρθρο 19, το 19 και 57 αυξάνονται και αυστηροποιούνται οι ποινές πριν καν φτάσουν στο πειθαρχικό για τους πολιτικούς προϊστάμενους και διατήρηση για τους υπηρεσιακούς προϊστάμενους, και εδώ είναι ένα ζήτημα κομματικής εκπροσώπησης, αλλά εν πάση περιπτώσει θα πούμε περισσότερο γιατί δεν θέλω να καθυστερήσω στην Ολομέλεια. Το άρθρο 20 δημιουργείται το σώμα αυτό από 50 μέλη προερχόμενα από το Νομικό Συμβούλιο του κράτους. Το ακούσατε και από την ΑΔΔ και από τους υπόλοιπους εργαζόμενους. Παγιώνεται μια δομή άκαμπτη με απόφαση υπουργού που θα έχει την ευθύνη όλων των πειθαρχικών ελέγχων στο δημόσιο τομέα, χωρίς το σώμα, το όργανο αυτό να έχει μια όσμωση, μια επικοινωνία, μια γνώση το πώς λειτουργεί ο δημόσιος τομέας. Καμιά συνεννόηση με κανέναν και μόνο η βούληση αυστηροποίησης και εντατικοποίησης. Τα τριμελή και πενταμελή συμβούλια του νέου Πειθαρχικού Συμβούλου συγκροτούνται με ένα νομικό σύμβουλο και ένα ή δύο παρέδρους ή δικαστικούς πληρεξουσίως. Εκφράσαμε την αντίρρησή μας προηγουμένως. Το άρθρο 22 είναι ο καταμερισμός μεταξύ των τριμελών και των πενταμελών πειθαρχικών συμβουλίων. Ούτως άλλως έχουμε αντίρρηση για την αμιγή σύνθεσή τους χωρίς την παρουσία των εργαζομένων. Το άρθρο 23, παρέμβαση Υπουργού επικεφαλής φορέα, γίνεται με επιλογή του Υπουργού στην προτεραιοποίηση των πειθαρχικών υποθέσεων και φέρνει βαριά τη σκιά της κομματικής παρέμβασης στην πειθαρχική διαδικασία, πόσο μάλλον όταν πρόκειται για μια κυβέρνηση με βαβαρημένο παρελθόν. Το άρθρο 24 είναι ουδέτερο, το άρθρο 25 νομοτεχνική βελτίωση, το άρθρο 26. Προβλεπόταν μέχρι τώρα η ολοκλήρωση της πειθαρχικής διαδικασίας εντός 2 μηνών από το πειθαρχικό. Σήμερα λοιπόν υπάρχει τροποποίηση για το πειθαρχικό έλεγχο και των μελών αν καθυστερήσουν. Ενδεικτική λοιπόν της επιτάχυσης που δεν επιτυχάνεται με το νέο πλαίσιο, παρά μόνο τίθεται η πίεση, ο φόβος και η ποινή και για αυτούς που αποτελούν τα μέλη του πειθαρχικού, χωρίς να αντιλαμβάνεται η κυβέρνηση τι είναι αυτό που εμποδίζει την εύρυθμη λειτουργία των πειθαρχικών συμβουλίων. Πειθαρχική συνδιαλλαγή, το είπαμε και στην αρχική μας επί των άρθρων, ούτε καν η ποινική συνδιαλλαγή δεν έχει προχωρήσει στη χώρα. Είναι ουσιαστικά μια δήλωση μετανοίας του υπαλλήλου για να πετύχει ευνοϊκότερη αντιμετώπιση και παραβιάζει και βασικά δικαιώματα του παραπεμπόμενου υπαλλήλου. Άρθρο 28 δεν έχω να πω κάτι ιδιαίτερο. Άρθρο 29 ούτε και σε αυτό για τη συμπλήρωση του φακέλου πειθαρχικής διαδικασίας. Στο άρθρο 30 η προκαταρκτική εξέταση δεν συνεπάγεται την άσκηση πειθαρχικής δίωξης. Διευρύνεται και γίνεται πιο συγκεκριμένη προστασία των υπαλλήλων που χωρίς να εμπλέκονται συμβάλλουν ουσιωδώς στην διαλεύκανση της υπόθεσης.
Στο άρθρο 31 και 58 απαλήφθη τη δυνατότητα διενέργειας της ένορκης διοικητικής εξέτασης από υπάλληλο με βαθμό Γ και περιορίζεται σε υπάλληλο με βαθμό Α του υπαλληλικού κώδικα. Μόνο η σύντμηση της προθεσμίας από 3 σε 1 μήνα αλλάζει ουσιαστικά και τη δυνατότητα πρόσβαση στο περιεχόμενο της ΕΔΕ. Σε κάθε περίπτωση είναι αυστηροποίηση του πειθαρχικού ελέγχου. Άρθρο, δεν θα τα πω όλα, θα πάω 3 σημειακά ζητήματα, δεν θα καθυστερήσω πολύ κύριε Πρόεδρε. Στο άρθρο 32 είπαμε για την πειθαρχική συνδιαλλαγή προηγουμένως. Στο άρθρο 33 δεν καταλαβαίνουμε γιατί μειώνεται ο αριθμός των προτινωμένων μαρτύρων από πλευράς παραπεμπομένου. Καταλαβαίνω την ανάγκη επίσπευσης, αλλά εδώ απομειώνονται τα δικαιώματα του παραπεμπόμενου, ο οποίος στην πειθαρχική δίκη είναι το κύριο πρόσωπο. Το άρθρο 34 και 35 δεν έχουν κάποια ιδιαίτερη σημασία. Το άρθρο 36, το είπαμε εδώ πέρα, ότι το δυνατότητα έκφρασης προφορικά ή γραπτά εκπροσώπου τριτοβαθμίου όπου συμμετέχει υπάλληλος, αλλά δεν ψηφίζει, είναι τυπική και αφαιρεί ουσιαστικά την δυνατότητα να εκφράζει την άποψή του. Άρθρο 37 για τις αποκεντρωμένες διοικήσεις, τεχνοκρατικό και ουδέτερο. 38 είναι προθεσμίες, βοηθούν στην έθιμη λειτουργία. Το 39 είναι νομοτεχνικές διευκρινήσεις. Το άρθρο 40, εδώ θα περιμένω κύριε Υπουργέ μια αρρύθμιση ότι το τριήμερο μετά την αποδοχή συνάγεται σιωπηρή αποδοχή, ότι έλαβε γνώση ο υπάλληλος. Νομίζω κάποιες επιπλέον δικλείδες ασφαλείας θα χρειαστούν και είμαστε πρόθυμοι να συμβάλλουμε σε αυτό. 41, 42, 43 και 44 δεν έχω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις. Το άρθρο 45 απαλήφεται ο όρος τελεσίδικη απόφαση και αντικαθίσταται από τον όρο απόφαση για την οποία δεν υπάρχει, για την οποία δεν υφίσταται δυνατότητα έστασης. 46 και 47, κυρίως το 47, είναι περαιτέρω αυστηροποίηση του πλαισίου. Πειθαρχικές ποινές, άρθρο 61, αυστηροποίηση με παρέμβαση στον νόμο που ψήφισε η ίδια η Νέα Δημοκρατία για την αξιολόγηση και καθυστέρησε να τον εφαρμόσει. Κατώτερη ποινή, το πρόστιμο αποδοχών 2 μηνών και σε δεύτερη περίπτωση μη συμμόρφωσης η οριστική πάυση. Η αντιστοίχηση των πειθαρχικών οργάνων είναι λογικό απότοκο στο επόμενο άρθρο. Το άρθρο 63 και 64 ουδέτερα άρθρα. Το άρθρο 65 από τις τελικές διατάξεις σηματοδοτεί την αυστηροποίηση του πλαισίου, ειδικά στην παρέμβαση στο προεδρικό διάτημα του 88. 66-67 καταργούμενες διατάξεις. Τώρα για το άρθρο για τον Ελληνικό Κέντρο Εμπειρογνωμοσύνης τα είπαμε ότι είμαστε απόλυτα αντίθετοι, διότι υπάρχει το ΕΚΔΑ το οποίο μπορεί να κάνει τη δουλειά του και ειλικρινά φοβούμαστε ότι αυτό το κέντρο που δημιουργείται και είναι ιδιωτικού δικαίου θα μπορεί να διακριθεί και σε διασπάθηση του δημόσιου χρήματος, όπως παρατηρούμε τώρα τελευταία σε άλλου είδους νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Κύριε Πρόεδρε, τα υπόλοιπα θα τα πω στην επόμενη συνεδρίαση, δεν θέλω να καθυστερήσω άλλο, άλλωστε νομίζω τα μείζωνα του πειθαρχικού και του κέντρου του ιδιωτικού τα ανέφερα, αφήνω μόνο για την κινητικότητα, θα τα πω όμως στην επόμενη συνεδρίαση για να μην καταχρώμε του χρόνου και ταλαιπωρώ τους συναδέλφους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ κύριε Ξανθόπουλε.